Άσε με να σου εξηγήσω. Τι έγινε ρε Γιώργο, όλα καλά? Ναι μωρέ, όλα καλά, μην ανησυχείς. Σε βλέπω λίγο εκνευρισμένο. Προβλήματα με το σπίτι? Όχι βέβαια, κανένα πρόβλημα στο σπίτι. Απλά σκέφτομαι το μέλλον της κόρης μου. Ρε Γιώργο, μη σε απασχολεί τώρα αυτό. Να μην με απασχολεί τι? Να, θέλω να πω... Το ότι τα φτιάξε με κάποιον δεν σημαίνει ότι πάβει να είναι και κόρη σου. Πού ξέρεις, μπορεί να βγει και καλό παιδί. Αύριο μεθαύριο να την παντρευτεί, να πάνε να ζήσουνε πάνω. Δεν σε ενδιαφέρει το τι θα κάνει η κόρη. Πες μου τι σου χρωστάω, πρέπει να πηγαίνουμε. 9 ευρώ είναι. Ένα ουίσκι. Κράτα τα ρέστα. Γιώργο, ξέχασες την απόδειξη. Δεν θέλω. Promise. Even go and see a footy game. Yeah? Yeah. Sunday league going down the park. There's some right good players. United play Man U, aren't they? Oh, Nath, you know I can't stress to that. You're always making me do stupid stuff like last night. Other dads don't do that. Don't they? Α, καλώς ήταν. Πάνω στην ώρα ήρθες. Γιατί τι ώρα είναι? Καλά ρε Γιώργο, ξέχασες. Σε λίγο αρχίζει η αγαπημένη σου σειρά. Δεν έχω και πολύ διάθεση να την παρακολουθήσω ρε Χρυσά. Εσύ δεν έχεις χάσει επεισόδιο για επεισόδιο. Τι έπαθες? Μαριάνθη, πού είναι, δεν γύρισε ακόμα? Όχι, δεν γύρισε ακόμα. Με ποιον βγήκε? Με ένα φίλο της. Με ποιον φίλο της? Με το Στέφανο, έλα βρε Γιώργο. Μεγάλο κορίτσι είναι, μπορεί να βγαίνει με όποιον θέλει. Το Στέφανο, πάλι με αυτόν τον τύπο. Δεν είπα 100 φορές, δεν μ' αρέσει η φάτσα του. Ας γυρίσει και τα κουβεντιάσω μαζί του. Έλα βρε Γιώργο, έλα βρε Γιώργο. Μπορεί να βγαίνει με όποιον θέλει. Στο κάτω-κάτω φαίνεται ότι είναι ευτυχισμένη. Δείχνει ότι την αγαπάει. Ναι, δίκιο έχεις. Είναι ευτυχισμένη μαζί του. Μπούρδες. Άκου να σου πω, κανείς δεν αγαπάει την κόρη μου περισσότερο από μένα. Δεν θα το επιτρέψω αυτό. Μπα, μας έκανε την τιμή. Μαριάνθη. Μαριάνθη. Μαριάνθη, τι έγινε παιδί μου? Γιατί κλαις? Μαριάνθη. Μαριάνθη. Μα να φύγε! Μαριάνθη, τι έγινε, γιατί κλαις? Τι έγινε αγάπη μου? Μαριάνθη. Τι έγινε, ποιος το έκανε αυτό ψυχή μου? Γιώργο! Τι έγινε αγάπη μου? Δεν είναι τίποτα, άσε με. Τι έγινε, τι φωνάζετε? Μαριάνθη. Δεν είναι τίποτα. Γιώργο, χτυπήσανε. Πολύ άσχημα. Σώπα μωράκι μου. Σώπα αγάπη μου, μην κλαις. Μαριάνθη. Σώπα μωρό. Ποιος το έκανε αυτό? Μαριάνθη, δεν θα σε ξαναρωτήσω. Πες μου ποιος το έκανε αυτό, τώρα. Σταμάτα ρε Γιώργο, τι είναι αυτά που λες? Κάσε εσύ. Ξέρω ποιος είναι. Έτσι δεν είναι? Αυτός ο μαλάκας ο Στέφανος, δεν σε ρήμαξε? Αυτό το καθήκη δεν είναι? Έτσι είναι Γιώργο. Αφήνεις την κόρη σου να γυρνάει με τον κάθε μαλάκα και να που κατάτησε.
Εσείς μείνετε εδώ, αυτός ο τσόγλανος θα τον πληρώσει. Γιώργο, περίμενε. Αχ, ψυχούλα μου, ηρέμησε. Πάω να σου φέρω ένα ποτήρι νερό. Μα περίμενε. Θέλω να σου πω κάτι. Τι είναι, αγάπη μου, τι θες να μου πεις, μωρό μου? Ο Στέφανος με χτύπησε. Ο Στέφανος? Δεν καταλαβαίνω. Φαινότανε πολύ καλό παιδί. Και ότι σ' αγαπούσε. Τι έγινε, γιατί? Ο Στέφανος με χτύπησε. Ναι, μωρό. Γιατί? Γιατί? Πες μου, γιατί? Τι έγινε? Εντάξει, παιδί μου. Αν δεν μπορείς, αν δεν θες τώρα, εντάξει, μωρό μου. Είχαμε ξαπλώσει με τον Στέφανο να κοιμηθούμε. Ναι, αγάπη μου. Όταν ξύπνησα, Διασκεδάζεις την ταπείνωση της κόρης μου, ρε τσόγλανε. Ρε μαλάκα, τι μαλακές είναι αυτές που λες? Πώς είναι το Μάρι, δεν της άφησες στο ξύλο? Στέφανε, τι λέει? Μην ανακατεύεσαι εσύ. Και λοιπόν, ήρθες να προστατεύσεις την κορούλα σου. Ξέρεις ρε γιατί της άφησα στο ξύλο? Ξέρεις τι έλεγε στον ύπνο της? Λέγε ρε, μπορείς να φανταστείς? Τι εννοείς? Σου λέει κάτι αυτό? Πατέρα, άσε την κάμερα. Έλα στο κρεβάτι. Έλα να παίξουμε το παιχνιδάκι μας. Μπαμπάκα μου, ελπίζω η μαμά να μην βρει αυτή την κασέτα. Στο.